Σούπερ σωστ το σημερινό βίντεο. Μιλάς με μια γυναίκα, σου αρέσει πάρα πολύ και κάνεις το σταυρό σαν γκρεμιστεί καμιά εκκλησία για να της αρέσεις. Έλξη, οικειότητα, πρώτο ραντεβού. Δεν εκφράζεις προθέσεις για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και ξαφνικά πέφτει πάνω σου και σου λέει σε βλέπω σαν φίλο, έχεις μπει φιλική ζώνη, τραβάς τα μαλλιά σου και όλα αυτά έρχονται και καταλήγουν βέβαια σε αυτά που θα πούμε σήμερα. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για τον κύριο φιλικό και την νοοτροπία του ελπίζω να της αρέσω. Πάμε! Υπάρχουν δύο τρόποι σκέψης οι οποίοι επηρεάζουν και καθορίζουν τον τρόπο που θα φλερτάρεις. Και όταν λέμε τον τρόπο που θα φλερτάρεις, εννοούμε το πόσο καλά θα περάσεις, το να ασχολείσαι με γυναίκες οι οποίες ενδιαφέρονται και εκείνες από τη μεριά τους και δεν σου βγάζουν την ψυχή για να προχωρήσουν οι διαδικασίες και να γνωριστείτε καλύτερα και ταυτόχρονα βέβαια συμπεριφορές οι οποίες δημιουργούν έλξη. Ο πρώτος τρόπος σκέψης είναι ο τρόπος σκέψης του κυρίου φιλικού. Ο κύριος φιλικός τι κάνει? Όταν επικοινωνεί με μια γυναίκα που του αρέσει, συνεχώς βρίσκεται μέσα στις σκέψεις του και μέσα σε υποθετικά σενάρια τα οποία πολλές φορές τον σαμποτάρουν. Οποιαδήποτε κίνησή του την περνάει ο ίδιος ή την περνάμε οι ίδιοι μέσα από ένα μικροσκόπιο. Δηλαδή, κερνάμε συνέχεια για να μην απορριφθούμε ή να φανούμε καλοί. Συνεχώς προσπαθούμε να ζυγίσουμε τις καταστάσεις για το αν αρέσουμε στη γυναίκα. Λέμε ένα αστείο και μετά κοιτάμε πώς και πώς για να δούμε αν θα γελάσει η γυναίκα και αν θα είμαστε περισσότερο αποδεκτοί. Σκεφτόμαστε διαρκώς, βρε λες να θέλει να κάνει σεξ μαζί μου, με βλέπει ερωτικά ή μπα. Ωστόσο όλες αυτές οι σκέψεις στηρίζονται σε μία νοοτροπία. Μία νοοτροπία η οποία βρίσκεται σε ένα πλαίσιο το οποίο σημαίνει ελπίζω να της αρέσω. Έχουμε ελπίδες για το αν αρέσουμε στη γυναίκα και συνεχώς μέσω αυτής της ελπίδας προσπαθούμε να μεγιστοποιήσουμε τις πιθανότητες και να σιγουρέψουμε το αποτέλεσμα ότι της αρέσουμε. Ωστόσο, ο συγκεκριμένος τρόπος σκέψης έχει κάποια σοβαρά μειονεκτήματα. Ας τα δούμε. Στις περισσότερες περιπτώσεις, ο συγκεκριμένος τρόπος σκέψης οφείλεται σε δύο παράγοντες. Ο πρώτος παράγοντας είναι ότι δεν φλερτάρουμε συχνά και ο δεύτερος παράγοντας είναι πως δεν αισθανόμαστε και τόσο ελκυστικοί. Αυτό βέβαια έχει ως αποτέλεσμα να αισθανόμαστε μια διαρκής πίεση να αποδώσουμε, να δείξουμε στα καλύτερά μας, κάτι το οποίο είναι βέβαια θετικό, όμως όταν έχει αρχίσει και έρχεται αντιμέτωπο με τις διαρκείς προσδοκίες οι οποίες είναι υποθέσεις για το αν αρέσουμε στη γυναίκα, τότε χάνουμε τη στιγμή και κυρίως ξεχνάμε να εκφράσουμε και να διεκδικήσουμε αυτό που πραγματικά θέλουμε, καταπιέζοντας τις ανάγκες μας. Όταν γίνεται βέβαια αυτό, δείχνουμε όλο και περισσότερο απελπισμένοι, κάτι το οποίο δεν είναι και ό,τι πιο ελκυστικό υπάρχει. Γιατί όταν δείχνεις απελπισμένος να αρέσεις στους άλλους, τότε δείχνεις ότι εσύ ο ίδιος δεν είσαι σίγουρος για την αξία σου, για την ελκυστικότητά σου και για τον ίδιο σου τον εαυτό. Όμως υπάρχει ένα ακόμα μειονέκτημα το οποίο πρέπει να αναφερθεί. Όταν έχουμε τον συγκεκριμένο τρόπο σκέψης, δηλαδή τον τρόπο σκέψης ελπίζω να της αρέσω, είναι σαν να δίνουμε διαρκώς μία συνέντευξη. Έχουμε απέναντι έναν άνθρωπο ο οποίος μας αρέσει και προσπαθούμε να κάνουμε τα πάντα για να αποδείξουμε ότι πληρούμε τις υποθετικές προδιαγραφές και κριτήρια που έχει, χωρίς εμείς να εκφράζουμε, σου δίνω και ένα spoiler για ό,τι θα πω μετά, αυτό που πραγματικά θέλουμε. Όταν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία όμως, υπάρχει ένα ακόμα μειονέκτημα το οποίο είναι και το πιο σημαντικό. Υπάρχει περίπτωση να ασχολούμαστε με την ιδέα που έχουμε για τη γυναίκα που μας αρέσει, αντί για τις πραγματικές συνθήκες που επικρατούν. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση να ασχολούμαστε με γυναίκες οι οποίες δεν ενδιαφέρονται ερωτικά για εμάς. Και εκεί αρχίζουν και δημιουργούνται προβλήματα. Ας τα δούμε. Όταν έχεις την νοοτροπία ελπίζω να της αρέσω, καταπιέζεσαι και δεν εκφράζεις ποτέ τις προθέσεις σου. Ή όταν το κάνεις θα είναι πάρα πολύ αργά, γιατί η γυναίκα όχι μόνο μπορεί να σε έχει δει απελπισμένο ή δεδομένο, αλλά να έχει μειωθεί και η έλξη. Ωστόσο, ο δεύτερος τρόπος σκέψης είναι πανίσχυρος. Ο δεύτερος τρόπος σκέψης είναι ότι και εσύ με τη σειρά σου εξετάζεις με πολύ συγκεκριμένα κριτήρια για το αν σου αρέσει η γυναίκα, αλλά και το αν θέλεις να συνεχίσεις την επικοινωνία και το φλερτ μαζί της. Όπως και εκείνη, και πολύ καλά κάνει, εξετάζει το αν της αρέσεις και έχει και εκείνη κριτήρια, το ίδιο θα χρειαστεί να έχεις και εσύ. Το σημαντικότερο πλεονέκτημα που έχει αυτός ο τρόπος σκέψης είναι ότι είσαι πιο χαλαρός. Δεν προσπαθείς συνεχώς να προβάλλεις κάτι το οποίο πιθανότατα να μην σε αντιπροσωπεύει μόνο και μόνο για να ικανοποιήσεις κάποιες υποθετικές συνθήκες που έχεις στο μυαλό σου για το τι μπορεί να αρέσει στη γυναίκα. Αντιθέτως, αφήνεσαι, εκφράζεσαι και περνάς καλά.
Το να είσαι χαλαρός όταν φλερτάρεις και το να μπορείς να εκφράζεις τον εαυτό σου είναι από τα σημαντικότερα κομμάτια που μπορείς να ενισχύσεις και να βελτιώσεις. Γιατί είναι πολύ βασικό να αισθάνεσαι άνετα όταν μιλάς με μια γυναίκα. Αν δεν αισθάνεσαι άνετα όταν επικοινωνείς και όταν φλερτάρεις με μια γυναίκα που σου αρέσει, δεν θα μπορέσεις να είσαι ούτε δημιουργικός, ούτε ετοιμόλογος, ούτε να έχεις αυτό που λέμε το χιούμορ, ούτε να έχεις αυτό που λέμε να είσαι cool ή να έχεις αυτοπεποίθηση. Γιατί είσαι διαρκώς μέσα στο μυαλό σου και δεν αμολάς. Δεν αφήνεσαι. Τώρα, όταν θέλουμε να αναπτύξουμε τον δεύτερο τρόπο σκέψης, δηλαδή έναν τρόπο σκέψης ο οποίος έχουμε και προβάλλουμε και εμείς κριτήρια προς τη γυναίκα, δεν χρειάζεται να είναι κάτι εξωπραγματικό. Το πιο δύσκολο πράγμα για εμένα βέβαια στη ζωή είναι να ξέρεις τι θέλεις και να το διεκδικείς. Ωστόσο, παρόλο που μπορεί να είναι δύσκολο γιατί χρειάζεται εσωτερικό σκάψιμο και ενδοσκόπηση, ταυτόχρονα είναι και απελευθερωτικό. Γιατί εσύ ο ίδιος δίνεις άδεια στον εαυτό σου να διεκδικήσεις με τον τρόπο που πραγματικά θέλεις μια γυναίκα που σου αρέσει πάρα πολύ, χωρίς να χάνεσαι σε λαβύρινθους σκέψεων και σε υποθετικά σενάρια αμφιβολιών. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία λοιπόν, όταν θέλεις να χτίσεις τα δικά σου κριτήρια και να τα προβάλλεις, στην αρχή ας ξεκινήσουν ένα απλά. Δηλαδή, τι θέλεις από μια γυναίκα που σου αρέσει? Θέλεις να έχετε κοινά ενδιαφέροντα? Θέλεις να είναι εξωστρεφής ή επικοινωνιακή? Θέλεις να ενδιαφέρεται και εκείνη να μάθει πράγματα για σένα από την πρώτη στιγμή που θα τη γνωρίσεις? Θέλεις όταν της πεις, ξέρεις κάτι, σε βρήκα ελκυστική και ήθελα να σε γνωρίσω, να αρχίζει να σου μιλάει και εκείνη ή έστω να χαμογελάσει, αντί για να γυρίσει και να κοιτάξει την ανάποδη? Όλες αυτές οι περιπτώσεις ή το αντίθετό τους δείχνουν ότι η γυναίκα εκείνη τη στιγμή για τους δικούς της λόγους, ή μπορεί κάτι να έκανες και εσύ, δεν έγινε και κάτι, να μην ενδιαφέρεται. Το σημαντικότερο κομμάτι στο φλερτ, όπως έχω πει σε τόσα πολλά βίντεο, είναι να αποκαλύπτεις την αλήθεια. Την αλήθεια την αποκαλύπτεις πρώτον όταν εκφράζεις τις προθέσεις σου, δεύτερον όταν εκφράζεις και εσύ τα κριτήριά σου. Όταν λέμε ότι εκφράζεις τα κριτήριά σου, λέμε ότι εκφράζεις αυτό που θες, αλλά ταυτόχρονα και αυτό που δεν θες. Όταν επαναλαμβανόμενα μία γυναίκα σου δείχνει ότι έχει και κάποια πράγματα τα οποία δεν σου αρέσουν, τότε πολύ απλά σταματάς να ασχολείσαι. Βέβαια, το μυστικό του συγκεκριμένου τρόπου σκέψης και το λυτρωτικό είναι ότι σταματάει να υπάρχει απόρριψη. Όταν μία γυναίκα δεν μπορεί να πληρεί και τα δικά σου κριτήρια, όπως και εσύ μπορεί να μην πληρείς τα κριτήρια μιας γυναίκας, τότε δεν υπάρχει απόρριψη. Τότε πολύ απλά δεν ενεργοποιείται μια διαδικασία να γνωριστείτε περισσότερο. Τα πράγματα είναι απλά και υπάρχει περίπτωση όχι μόνο να σε απορρίψει και εκείνη, αλλά να την απορρίπτεις και εσύ. Άλλα κριτήρια που μπορείς να αναπτύξεις είναι να έχει χιούμορ. Είναι όταν την αγγίζεις να σε αγγίζει και εκείνη. Ακόμα, για να μπορέσω να σε βοηθήσω περισσότερο, τα κριτήρια συνήθως χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι οι συμπεριφορές, όπως σου ανέφερα, όταν την αγγίζεις να μην ηλεκτρίζεται γιατί δείχνει προφανώς ότι δεν ενδιαφέρεται, ή το έχεις κάνει πάρα πολύ νωρίς ή με έναν τρόπο που την κάνει να αισθάνεται άβολα. Κάτι άλλο είναι να σε ρωτάει και εκείνη γιατί θέλει να μάθει πράγματα για εσένα. Αυτό είναι κάποιες συμπεριφορές που δείχνουν ότι ενδιαφέρεται ή όχι. Το δεύτερο είναι διαδικασίες. Η διαδικασία είναι από τα σημαντικότερα κριτήρια και από τα σημαντικότερα φίλτρα που μπορείς να έχεις στο φλερτ. Για παράδειγμα, γνωρίζεις με μια γυναίκα, τη ζητάς να ανταλλάξετε τηλέφωνα, ανταλλάζετε τηλέφωνα. Δεν σου λέει, ξέρεις κάτι, θα τα ξαναπούμε κάποια φορά που θα έρθω εγώ εδώ στο μαγαζί και θα τύχει μία στο 3 εκατομμύριο να έρθεις και εσύ και θα σε δω, θα με δεις, θα μου μιλήσεις γιατί εγώ θα σου. Κατάλαβες. Άλλη διαδικασία είναι ότι αφού ανταλλάξετε τηλέφωνα, την παίρνεις τηλέφωνο να συναντηθείτε και δεν κάνει τα εύκολα δύσκολα. Άλλη διαδικασία είναι ότι έχετε βγει ένα πρώτο ραντεβού, έχετε βγει ένα δεύτερο ραντεβού και όταν κάνεις κίνηση να τη φιλήσεις, φιλιέστε και δεν σου λέει, ξέρεις κάτι, είναι πάρα πολύ νωρίς, δεν είμαι έτοιμη ακόμα, δεν σε ξέρω ακόμα πάρα πολύ καλά. Έλα, φιλί είναι. Οκ. Όπως καταλαβαίνεις, το να έχεις και εσύ κριτήρια όχι μόνο σε τοποθετεί σε μία θέση στην οποία εσύ ο ίδιος είσαι ξεκάθαρος με το τι θες, το εκφράζεις και αισθάνεσαι άνετα και καλά με αυτό, αλλά ταυτόχρονα αρχίζει και αποκαλύπτει το ποιες γυναίκες σου ταιριάζουν πραγματικά και το ποιες γυναίκες εν τέλει δεν σου ταιριάζουν. Όπως ανέφερα και πριν, το πιο δύσκολο πράγμα είναι εσύ να είσαι ξεκάθαρος με το τι θες και ταυτόχρονα να αισθάνεσαι καλά με αυτό που θέλεις χωρίς να αμφισβητείς τον εαυτό σου. Όταν όμως δεν φλερτάρεις συχνά ή φλερτάρεις μια φορά το εξάμηνο ή μια φορά στα 6 δεκαετίες, τότε μην περιμένεις και πολλά πράγματα. Γιατί όταν κάτι δεν το κάνουμε συχνά, τότε αυτό είναι άγνωστο, επιταχύνει και μεγενθύνει τις ανάγκες που έχουμε και οι ανάγκες που έχουμε εκφράζονται προς τα έξω πολλές φορές με τρόπους οι οποίοι μας δείχνουν να είμαστε απελπισμένοι, κάτι το οποίο μειώνει την έλξη
Το έπιασε στο νόημα. Η νοοτροπία του κυρίου Φιλικού είναι η νοοτροπία του ελπίζω να της αρέσω. Είναι ότι προσπαθείς να συμβιβαστείς σε οποιοδήποτε κριτήριο σου προβάλλει η γυναίκα για να είσαι αποδεκτός, ενώ ταυτόχρονα μπορεί το συγκεκριμένο κριτήριο εσένα να μην σου αρέσει. Η νοοτροπία ενός ανθρώπου ο οποίος έχει κριτήρια και κατά πάσα πιθανότητα είναι και κάτι ελκυστικό, είναι κάποιος ο οποίος ναι μεν ακούει τα κριτήρια της γυναίκας, αλλά εκφράζει και τα δικά του κριτήρια. Και κυρίως τα κριτήρια έχουν να κάνουν με συμπεριφορές, ποιες συμπεριφορές σου αρέσουν και ποιες όχι, για να αποφασίσεις αν θα ασχοληθείς, και κυρίως διαδικασίες. Οποιοδήποτε σύστημα από το σύνθετο πηγαίνει στο απλό. Και ο σκοπός σου είναι να απλοποιήσεις όχι μόνο τον τρόπο που εκφράζεις τις προθέσεις σου, αλλά και τις διαδικασίες. Τον τρόπο με τον οποίο προχωράει το φλερτ με μία γυναίκα. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για τον κύριο Φιλικό και για την νοοτροπία του ελπίζω να της αρέσω. Και εγώ με τη σειρά μου βέβαια ελπίζω να κάνεις subscribe στο κανάλι μας, και για ποιον χτυπάει η καμπάνα, πάτα και το καμπανάκι από δίπλα. Ελπίζω να κάνεις αυτά τα 2 κλικ, γιατί παίρνουν ελάχιστα δευτερόλεπτα για να τα κάνεις. Να είσαι καλά.